Καλείται φυσικά να διαχειριστεί κάθε κυβέρνηση, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στον πλανήτη, γιατί μιλάμε για ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο τον κύριο Γιάννη Καλογύρου, γυναικολόγο και ειδικό γραμματέα Ελληνικής Μευτικής και Γυναικολογικής Εταιρείας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα, γιατρέ. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Είναι πολύ σημαντικά τα στοιχεία φυσικά. Και την κυρία Παναγιώτα Διαμαντή, δασκάλα στα φουρνά Ευρυτανίας, δίνει ένα παράδειγμα. Θα μας πει περισσότερα και εκείνη στη συνέχεια. Είναι πασίγνωστη στο Πανελλήνιο και συγχαρητήρια για ακόμα μια φορά για αυτά που κάνατε, γιατί και σε συνεργασία με τον ιερέα του χωριού εκεί στα ιστορικά φουρνά της Ευρυτανίας καταφέρατε να δώσετε ζωή σε ένα χωριό και ουσιαστικά είναι και αυτό ένα μεγάλο στοίχημα. Η ερήμωση της υπαίθρου, πώς το αποτρέπουμε και στο πρακτικό της υπόθεσης, και για να αποτρέψεις την ερήμωση εννοείται ότι χρειάζονται παιδιά, χρειάζεται η επόμενη γενιά, χρειάζεται κατοίκους, χρειάζονται όλα αυτά τα χωριά. Και αυτό απαιτεί κίνητρα φυσικά. Θα μας πει σε λίγο και η κυρία Διαμαντή τη δική της εμπειρία. Να ξεκινήσουμε από τα στοιχεία όμως, Νίκο μου. Έχει και η Καθημερινή πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία, θα τα δώσεις και εσύ. Αλλά να πω εγώ για να ξεκινήσω τη συζήτησή μας ότι σύμφωνα με τα στοιχεία του ΟΟΣΑ, κύριε Καλογύρου, μέχρι το 2050 η Ελλάδα θα είναι η πιο γυρασμένη χώρα. Πόσο ανησυχητικό είναι αυτό? Αυτό είναι πάρα πολύ ανησυχητικό, το καταλαβαίνουμε όλοι, δεν χρειάζεται, σε πολλούς τομείς. Αυτό που ισχύει είναι ότι τα νέα ζευγάρια, γενικότερα τα ζευγάρια, δεν αποφασίζουν να κάνουν εύκολα παιδί, και το σίγουρο είναι από τη μεριά της μευτικής εταιρείας ότι μένουν συνήθως στο ένα παιδί. Δηλαδή αντιστοιχεί περίπου 1,3 περίπου παιδιά ανά ζευγάρι. Που δεν συνέβαινε τόσο έντονα στο παρελθόν. Όχι. Αν σκεφτείτε ότι πριν από χρόνια το ΚΕΤ ήταν σίγουρα σταθερά πάνω από 100.000, τώρα τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Θα σας πω μόνο τα τελευταία χρόνια ότι έχουν πέσει κάτω από, ενώ δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα πέσει κάτω από 80.000, δυστυχώς τώρα το ΚΕΤ έχουν πέσει κάτω από 80.000 και φέτος θα έχουμε και κάτω από 70.000 το ΚΕΤούς. Και διαβάζουμε σήμερα, γιατρέ, στις οικονομικές σελίδες της Καθημερινής, διότι έχει και οικονομική πτυχή αυτό το θέμα. Έχει να κάνει δηλαδή με το ασφαλιστικό, επίσης δηλαδή για το ποιος θα πληρώνει τις συντάξεις, το ενεργός πληθυσμός που θα πρέπει να καλύπτει τις συντάξεις του γυρασμένου πληθυσμού, και διαβάζουμε τα στοιχεία που δημοσιεύει η Καθημερινή ότι μειώθηκαν κατά 700.000 οι τριαντάριδες τα τελευταία 16 χρόνια. Το ερώτημα είναι γιατί δεν κάνουμε παιδιά οι Έλληνες, ή δεν κάνουμε τουλάχιστον αρκετά παιδιά? Το πιο βασικό πρόβλημα νομίζω που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε όλα τα ζευγάρια είναι κυρίως η επαγγελματική αποκατάσταση, δηλαδή το οικονομικό. Η μισθή είναι πάρα πολύ χαμηλή, εννοείται, το γνωρίζουμε όλοι αυτό. Τα ενίκια, για παράδειγμα, τα τελευταία έτη είναι πάρα πολύ ψηλά. Το ζευγάρι δεν αποφασίζει εύκολα να κάνει οικογένεια, γιατί βλέπει πρώτα απ' όλα τα έξοδα. Ξεκινάμε λοιπόν με το βασικό. Γιατί το κύριο σημείο σε όλο αυτό είναι να μπορέσει να γίνει το πρώτο παιδί σε ηλικία κάτω από 30. Δυστυχώς είμαστε η Ελλάδα πάλι ουραγός στο θέμα αυτό. Είμαστε από τις γυναίκες σε παγκόσμιο επίπεδο που κάνουν το πρώτο παιδί μετά την ηλικία των 30 ετών, το οποίο είναι ένα φαινόμενο και αυτό. Πάντως, έχει ενδιαφέρον, για μένα είναι πάρα πολύ ανησυχητικό. Είναι μια μελέτη του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, σύμφωνα με την οποία η χώρα μας θα χάσει τη δυνατότητα φυσικής αναπαραγωγής και θα εισέλθει σε φάση μη αναστρέψιμης τέτοιας παρακμής, και μάλιστα εντός των επόμενων 110 ετών, λέει η μελέτη αυτή, θα γεννηθεί ο τελευταίος Έλληνας. Πώς το αποκωδικοποιείται αυτό το στοιχείο? Αυτό είναι λίγο υπερβολικό, πιστεύω, από τη γνώμη δική μου. Πιστεύω ότι πάντα υπάρχει ο μηχανισμός κατά τον οποίο θα αλλάξουν τα πράγματα και το βλέπουμε σε διάφορες πτυχές της ζωής αυτό. Το σίγουρο είναι όμως ότι πρέπει αυτή τη στιγμή να δώσουμε τα κίνητρα. Τα κίνητρα λοιπόν τα πρώτα είναι τα οικονομικά. Αυτό το καταλαβαίνει ο καθένας, να μπορέσει δηλαδή να έχει τη δύναμη το ζευγάρι να πάρει την απόφαση να κάνει πιο γρήγορα παιδί. Το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι, όπως είπαμε, αφού κάνουμε παιδί σε μεγαλύτερη ηλικία, το πρώτο παιδί, μετά όταν πάμε να κάνουμε το δεύτερο παιδί, δυστυχώς η ηλικία είναι λίγο μεγαλύτερη, χρειάζομαστε βοήθεια από ειδικούς. Είναι το οικονομικό πρόβλημα στη μέση, αλλάζει και ο τρόπος ζωής, οπότε σίγουρα και αυτό είναι ένα τροχοπέδι. Σε σχέση πάντως με το δημογραφικό και την υπογεννητικότητα, διαπιστώνουμε επίσης και παρά το γεγονός ότι το δημογραφικό και το πρόβλημα είναι εδώ, είναι παρόν και διαπιστώνουμε όλα αυτά,
δεν υπάρχει επαρκή βοήθεια στις οικογένειες, μάλλον στα ζευγάρια που θέλουν να κάνουν οικογένεια ως προς τις εξωσωματικές και όλη αυτή τη διαδικασία. Διότι απαιτούνται πολλά χρήματα, γιατρέ, κακά τα ψέματα, για να μπει κάποιος σε αυτή τη διαδικασία. Είναι δυσβάστο αυτό το κόστος της καθημερινότητας. Είναι μεγάλο το κόστος καθημερινότητας. Είναι ψυχολογική επιβάρυνση για τα ζευγάρια, που είναι το πλέον σημαντικό. Αυτό που μένει, αυτό το άγχος που καλλιεργείται στις οικογένειες, η πίεση πολλές φορές από το κοινωνικό περιβάλλον και όλα αυτά τα στοιχεία. Θα σας πω ότι ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι η πραγματικότητα είναι πρώτα απ' όλα τα κοινωνικά δίκτυα που δημιουργούν στα ζευγάρια μια ψευδαίσθηση στο lifestyle, στον τρόπο ζωής, το οποίο προκειμένου να κάνουν οικογένεια πρέπει να έχουν ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Σίγουρα το να μεγαλώνεις παιδί, και το ξέρουν οι άνθρωποι πάρα πολύ καλά, δεν είναι εύκολο. Να βλέπουμε τη σύνδεσή μας, δεν είναι εύκολο. Θέλει να κάνουμε υποχωρήσεις σε προσωπικά θέματα. Και το πιο σημαντικό, φταίμε και εμείς οι γιατροί εν μέρη, γιατί έχουμε δώσει μια ψευδαίσθηση, εμείς οι γιατροί της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και γενικότερα οι γιατροί, ότι μπορεί η γυναίκα να κάνει σε οποιοδήποτε ηλικία παιδί. Οπότε σου λέει, αφού μια γυναίκα που είναι 50 ή 52 χρόνων και μπορεί και κάνει παιδί, γιατί δεν μπορώ να βγω στα 40. Όμως, άμα δούμε τα στατιστικά, καλό είναι οι γυναίκες να ενημερώνονται πραγματικά όμως. Ποια είναι και εύκολη ενημέρωση μέσω του AI και όλα αυτά. Υπάρχει μια ενημέρωση σχετικά με τα ποσοστά τα οποία υπάρχουν ανάλογα με την ηλικία που βρίσκεται. Σωστό, πολύ σημαντικό. Να μας πει, κυρία Διαμαντή, τώρα τι είναι η νέα ζωή. Πραγματικά η λέξη το μαρτυρά και από μόνη της, αλλά πείτε μας περισσότερα για αυτή την πρωτοβουλία σας που είναι πάρα πολύ σημαντική. Φυσικά. Νέα ζωή στο χωριό. Ουσιαστικά εμείς αντιμετωπίζουμε το ζήτημα της ερημοποίησης, αλλά θεωρούμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί και το ζήτημα το δημογραφικό, καθώς οι οικογένειες, ο λόγος μάλλον που θεωρούμε ότι δεν προχωράνε σε δεύτερο ή σε τρίτο παιδί, είναι ακριβώς γιατί πρέπει και η μητέρα και ο σύζυγος να εργάζονται και οι δύο, προκειμένου να ανταποκριθούν σε ενοίκια των 700 ευρώ, των 600, με χαμηλούς μισθούς. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, μένουν ίσως στο ένα παιδί και στο κανένα. Γι' αυτό τον λόγο εμείς δώσαμε τα κίνητρα ώστε να γυρίσουν στην επαρχία. Ήμασταν στη Φουρνάη Βρυτανίας έναν χρόνο τώρα που δραστηριοποιούμαστε και πλέον προχωράμε και σε δεύτερο χωριό, στη Ζήτσα Ιωαννίνων, καθώς υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη θα επεκταθεί η πρωτοβουλία στη Ζήτσα, μας είπατε. Υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη από οικογένειες. Υπάρχει μια λίστα πολύ μεγάλη με οικογένειες που θέλουν να φύγουν από τα αστικά κέντρα και να γυρίσουν στην επαρχία, και κυρίως πολυτεκνές, που αυτό μας δείχνει ακόμα πιο έντονα ότι οι άνθρωποι αυτοί με 3-4 παιδιά, που ίσως η σύζυγος δεν μπορεί να εργάζεται γιατί έχει μωράκια ή για κάποιο διάστημα, δυσκολεύονται πάρα πολύ να τα βγάλουν πέρα. Δώστε μας μια γεύση από αυτά τα κίνητρα. Οπότε εμείς δίνουμε κίνητρα, βοηθάμε στην εξέβρεση της εργασίας. Η οικογένεια πριν να έρθει να εγκατασταθεί στο χωριό γνωρίζει ήδη πού θα απασχοληθεί, ποιος θα είναι ο μισθός της, ανάλογα την περίπτωση και τα προσόντα κάθε υποψηφίου. Βοηθάμε με το σπίτι, επιδοτούμε το ενίκιο για το πρώτο διάστημα και τα πρώτα έξοδα, με τα έξοδα μετακόμισης, και προσπαθούμε να προσφέρουμε όσο καλύτερες υπηρεσίες εκπαίδευσης μπορούμε, αλλά και υγείας, γιατί είναι πολύ σημαντικό στην επαρχία και είναι ένα ζήτημα που προσπαθούμε να το καταφέρουμε, καθώς δεν περνάει 100% από εμάς το ζήτημα της υγείας. Ναι. Και βέβαια υπάρχει ποιότητα ζωής στην επαρχία, αυτό είναι δεδομένο, και αν υπάρχουν και τα κατάλληλα. Μεγάλη αλήθεια, αυτό είναι τεράστια αλήθεια. Είναι πιο λίγα τα ενίκια. Με ένα ενίκιο τώρα της τάξης των 150 μέχρι 250 ευρώ, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ διαφορετικά. Ναι. Γενικά τα έξοδα που προκύπτουν σε μια μεγάλη πόλη και ιδιαίτερα στην Αθήνα είναι πάρα πολλά. Αλλά μπαίνει και ένα άλλο ερώτημα, γιατρέ. Επειδή ακούσαμε ότι την κυρία Διαμαντή να μας λέει και για πολύτεκνες οικογένειες, υπάρχει μια διαφοροποίηση μεταξύ περιφέρειας και μεγάλων αστικών κέντρων όπως η Αθήνα στις επιλογές των ζευγαριών ή και τη δυνατότητα των ζευγαριών να έχουν περισσότερα από ένα παιδιά? Το καλό είναι ότι η επαρχία, καλώς ή κακώς, σώζει τα στατιστικά της Ελλάδος. Δηλαδή, κάνουν παιδιά πιο νωρίς, πιο πολλά παιδιά, περισσότερο, γιατί ακριβώς στον τρόπο ζωής, και σίγουρα πρέπει να δώσουμε κίνητρα στον κόσμο να φύγει εκτός Αθηνών, δηλαδή εκτός μεγάλων πόλεων. Αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι. Αυτό είναι θέμα πολιτικής και πώς μπορεί να γίνει. Εγώ θα πω ότι το σκοπός της πολιτείας είναι να ενισχύσει, προκειμένου να έχουμε τη λύση του δημογραφικού, να κάνουν δεύτερο παιδί. Γιατί συνήθως, επειδή δίδεται το ζήτημα ότι το πρόβλημα είναι οικονομικό, εγώ θα σας πω ποια είναι η πραγματικότητα και τη βλέπουμε καθημερινά και το συζητάμε με τα ζευγάρια. Δεν είναι οικονομικό το ζήτημα. Είναι η αλλαγή του τρόπου ζωής. Δηλαδή, κάνουν ένα παιδί,
τους αρέσει που βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση, δεν θέλουν να αλλάξουν τον τρόπο ζωής, γιατί είναι δέσμευση να κάνεις και δεύτερο και τρίτο παιδί. Οπότε σίγουρα. Ωστόσο, η μεγάλη απόφαση δεν έγκυται στο πρώτο παιδί αρχικά. Το ρωτώ εγώ που δεν έχω κάνει παιδί ακόμη, ναι, και. Πρώτο παιδί θα κάνουν. Τα ζευγάρια κάνουν ένα παιδί. Είναι στον τρόπο ζωής του ένα παιδί θα κάνουν. Το πρόβλημά μας δεν είναι το ένα παιδί. Το πρόβλημα είναι να μπορέσουμε να πείσουμε να κάνουμε δεύτερο, ίσως και τρίτο παιδί. Αλλά σενάριο το οποίο απομακρύνεται. Σενάριο δυστυχώς απομακρύνεται και να δώσουμε το κίνητρο στο ζευγάρι, το οικονομικό, αυτό που πρέπει να γίνει προκειμένου να κάνουν ένα δεύτερο παιδάκι. Και τη ποιότητα ζωής φυσικά, γιατί φέρνει στον κόσμο ένα παιδί, αλλά θέλεις να έχει και ποιότητα ζωής φυσικά σε βάθος χρόνου. Κυρία Διαμαντή, μια κουβέντα και από εσάς στον επίλογο αυτής της συζήτησης. Επόμενος στόχος τώρα, εκτός η Ζήτσα, μας είπε. Είναι η Ζήτσα, μετά, ναι, πού θα πάμε. Πέρα από τη Ζήτσα έχουμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις και προς την πολιτεία, προς τον Πρωθυπουργό, πώς θα μπορούσε να βοηθήσει τα ζευγάρια για να προχωρήσουν να κάνουν οικογένεια, αλλά και να φύγουν από τα αστικά κέντρα. Καθώς, όπως είπε και ο γιατρός, είναι πολύ σημαντικό ότι όντως δεν προχωράνε στο δεύτερο παιδί, αλλά σκεφτείτε, όταν θα προχωρήσει στο δεύτερο, τρίτο παιδί, πρέπει να υπάρχουν βρεφικοί σταθμοί, πρέπει να υπάρχει τρόπος η μητέρα να δουλεύει και να αφήνει αρκετές ώρες το παιδί, ή να έχει το επίδομα για να μην δουλεύει, για να μπορεί για κάποιο διάστημα. Ή θα πρέπει να είναι πολύ καλύτερος ο μισθός του ενός από τους δύο συζύγους, ώστε να μπορεί ο άλλος να μείνει για κάποιο διάστημα στο σπίτι. Είναι πολλά τα ζητήματα που πρέπει να. Είναι σίγουρα μια μεγάλη συζήτηση πάντως στο θέμα του δημογραφικού. Έχει πολλές πτυχές, έχει πολλές παραμέτρους και είναι ένα δύσκολο πρόβλημα. Δεν λύνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Οπότε περιμένουμε με ενδιαφέρον τις εξαγγελίες που θα κάνει και ο Πρωθυπουργός στη Διεθνή Εκθέση Θεσσαλονίκης, γιατί από ό,τι μαθαίνουμε θα αναφερθεί εκτενώς και σε αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον γιατρό, τον κύριο Καλογύρου, που ήταν μαζί μας. Κυρία Διαμαντή, ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια και στα επόμενα να ευχηθούμε. Έτσι, και για εσάς και για όσα κάνετε. Και σας περιμένουμε στην επαρχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, εμείς σηκωνόμαστε.